Ayan guys, oh. See? Ang ganda. Oh, punta kami doon. Sa taas. Papunta kami. Έχεις ένα σπίτι. Oh, Παναγία μου. Να ανεβαίνεις αυτό το Ναι. πράγμα κάθε μέρα, Καθημέρα να πας ό,τι είναι τέτοια. Α, δεν γίνεται. Όχι, φυλάκι μου. Δεν θα πάρω. Ό,τι και εμένα. Το χαμηλό επίπεδο. Ό,τι και εμένα είναι η ζωή μου αυτό. Άμα είναι κάθε μέρα και κάθε μέρα να κάνεις Τα αυτό. θέλεις αυτό? Όχι. Ό,τι και εγώ δεν θέλω. Δεν θα πάρω. Είναι ωραία, είναι, αλλά... Είναι ωραία να το βλέπω, όχι να το βιώνω. Ναι. Να το βλέπω μόνο. Αλλά έχεις αυτοκίνητο να κάνεις συνέχεια αυτό εδώ τη μεριά. Αλλά κάθε φορά να κάνεις Δεν έχει αυτό, είναι το ένα δρόμο και κινητό. πηγαίνει στο άλλο σπίτι. Ναι, γι' αυτό είναι Αυτός από εδώ εκεί. έχει μόνο αυτό. Δεν έχει δικό του. Και εδώ το οικόπεδο του είναι κλεισμένο εκεί. Α. Αυτός έχει μόνο αυτό το κομμάτι και ο άλλος πηγαίνει στο άλλο σπίτι απέναντι. Τε μου, ang ganda. Ang ganda. Μ' αρέσει τόσο που να Ng τα βλέπω. ganda ng mga Μ' ano. αρέσουν έτσι που τα βλέπω, Ναι. αλλά όχι να τα... Να το έχεις εσύ. να το Συγγνώμη. έχω και να παιδεύουμε, να ανεβαίνει. Να κάνεις. Ναι. Ayan guys. Tingnan nyo. Super lamig. Super ganda. Ewan ko. Ang ganda kasi ng mga ganito. Hindi yung nasa bayan ka na. Yung nasa city na puro building. Pollution. Ito ay nasa province ka. Ang ganda. Basta province maganda. Nasa barbaryo ka lang. O, diba? Ganyan. Ne. Και θέλει να τα τουρίσει. Πού θα τουράσει?